Η ιστορία του μικρού λύκου για κανόνες και καλή συμπεριφορά. Ο μικρός λύκος δυσκολεύεται να μάθει πώς να συμπεριφέρεται καλά. Γι' αυτό η τροπή του δεν είναι πάντα καλή. Ας το βοηθήσουμε να μάθει να συμπεριφέρεται σωστά και να σέβεται τους γύρω του. Όταν συναντάς κάποιον. Ο μικρός λύκος όταν συναντάει κάποιον γνωστό του, δεν το χαιρετά, κάνει πως δεν τον βλέπει και γυρνάει το κεφάλι του. Είναι σωστό αυτό? Όχι. Τι θα πρέπει να κάνει για να έχει καλή συμπεριφορά όταν συναντά κάποιον? Όταν απαντάμε το τηλέφωνο, πρώτα λέμε το όνομά μας και μιλάμε ευγενικά. Περιμένουμε να περάσουν οι μεγαλύτεροι μας και δεν κλείνουμε την πόρτα στα μούτρα. Λέμε ευχαριστώ και παρακαλώ εκεί που χρειάζεται. Όταν ζητάς κάτι. Ο μικρός λύκος όταν ζητά κάτι, το κάνει με άσχημο τρόπο. Ουρλιάζει, γκρινιάζει και ξεκινά να κλαίει. Είναι σωστό αυτό? Όχι. Τι θα πρέπει να κάνει για να έχει καλή συμπεριφορά όταν ζητά κάτι? Δεν νικετεύουμε και δεν κλαίμε απελπισμένα για να κερδίσουμε αυτό που θέλουμε. Δεν θυμώνουμε όταν κάποιος μας αρνηθεί κάτι. Την επόμενη φορά μπορεί να μας πει ναι. Αν κάποιος μας κάνει το χατήρι μας, λέμε ευχαριστώ και συμπεριφερόμαστε με ευγένεια. Όταν παίζουμε. Ο μικρός λύκος όταν παίζει με άλλα παιδάκια είναι σκέτη καταστροφή. Φωνάζει, αρπάζει τα παιχνίδια από τα χέρια των άλλων και συμπεριφέρεται λες και είναι όλα δικά του. Είναι σωστό αυτό? Όχι. Τι θα πρέπει να κάνει για να έχει καλή συμπεριφορά όταν παίζει? Οι κούνιες, οι τραμπάλες και γενικά τα παιχνίδια είναι για όλους και πρέπει να τα μοιραζόμαστε. Πρέπει να σεβόμαστε τα παιχνίδια των άλλων, να ζητάμε άδεια για να τα πάρουμε και να μην τα καταστρέφουμε. Προσέχουμε να μην χτυπήσουμε κάποιον κατά λάθος σαν παίζουμε. Αν το κάνουμε όμως, ζητάμε συγγνώμη. Όταν είμαστε στο σπίτι. Ο μικρός λύκος όταν είναι στο σπίτι νομίζω ότι μπορεί να κάνει ό,τι θέλει χωρίς να δίνει λογαριασμό. Αλλά ξεχνά ότι μένουν κι άλλοι στο σπίτι. Αυτό είναι σωστό? Όχι. Τι θα πρέπει να κάνει για να έχει καλή συμπεριφορά όταν είναι στο σπίτι? Δεν αφήνουμε παντού τα παιχνίδια μας. Όταν τελειώσουμε, τα βάζουμε στη θέση τους. Δεν πρέπει να πειράζουμε τα πράγματα των άλλων, ειδικά των μεγαλύτερών μας. Δεν πρέπει να πετάμε σκουπίδια και άλλα αντικείμενα στο πάτωμα και να λερώνουμε. Διατηρούμε τους χώρους καθαρούς. Κάπου εδώ το παραμύθι μας τελειώνει. Ο μικρός λύκος όμως έχει να μας δώσει μία συμβουλή. Μην κάνεις στους άλλους αυτά που δεν θα ήθελες να σου κάνουν εσένα.